1981 μέχρι το 2004 είχαμε Πασόκ πλην 3 χρόνια του κ. Μητσοτάκη. Αυτό σημαίνει ότι τα τελευταία 20 χρόνια είχαμε Πασόκ. Από το 1981 μέχρι το 1988 τι κάνανε? Δανειζόντουσαν αριστερά-δεξιά και μοιράζανε σε φίλους. Ακριβώς. Σωρευτήκανε όλα αυτά τα χρέη και το 2004 που ήρθε η Νέα Δημοκρατία βρήκαμε να χρωστάμε γύρω στα 180 δις. Η Νέα Δημοκρατία αναγκάστηκε να πληρώνει 10 δις το χρόνο τόκους. Φτάσαμε δηλαδή να πληρώνουμε 50. Δεν έφτασε η Νέα Δημοκρατία, κύριε Μανιταρά. Το 2009. Οι Έλληνες πολίτες. Οι Έλληνες πολίτες. Ξέρετε γιατί? Μην τα μπερδεύουμε αυτά. Να τα πάρουμε από την αρχή. Πάντως, οι Έλληνες πολίτες όμως στείλανε κάποιους πολιτικούς στη Βουλή. Για να πούμε και τους τραγούδους. Και είναι υπεύθυνοι για αυτούς τους πολιτικούς που στείλανε. Αυτό το πράγμα, ο κύριος Μανιταράς έχει δίκιο σε αυτό που λέει. Επειδή εγώ τότε ανήκα στην ομάδα των βουλευτών που εξελέγησαν με τη Νέα Δημοκρατία και πραγματικά προχωρώντας τουλάχιστον τα πρώτα 2 χρόνια, πραγματικά δεν ήξερες σκάβοντας τι θα βρεις από κάτω. Έβρισκε συνέχεια τούνελ τα οποία πήγαιναν στο πουθενά. Είναι γεγονός. Δεν πρέπει όμως και αυτό το σενάριο της καμένης γης παραλαμβάνει ο καθένας. Συμφωνώ. Να φύγει τελείως. Εκεί ακριβώς λοιπόν. Όλοι οι καμένοι γη παραλαμβάνουν. Τελικά δεν αποκλείεται να παραλαμβάνουμε όλοι οι καμένοι γη. Το ίδιο πράγμα είπε και ο Γιώργος Παπανδρέου. Και αυτό πρέπει να βγαίνουμε να το λέμε έξω. Όχι βέβαια, τα άπλητά μας στο σπίτι τα βγάζουμε έξω. Τα άπλητά μας έξω. Όχι. Ναι, αλλά αυτό είναι το λάθος. Το μεγάλο κακό έγινε με τα άπλητα που έβγαλε προς τα έξω ο Γιώργος Παπανδρέου. Ακριβώς. Εδώ έχει την ευθύνη και ο κύριος Κωνσταντίνου που έβγαινε και έλεγε «Τιτανικός, πηγαίνουμε κατευθείαν στο βράχο». Αυτά δεν λέγονται. Όταν πας να δανειστείς σε μια τράπεζα. Αυτή ήταν τακτική. Αυτοί θέλαν να μας βάλουν στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Αυτός ήταν ο προορισμός τους. Και ορισμένες προσωπικότητες λίγο καλτ, οι οποίοι εμφανίστηκαν στο παγκόσμιο στερέωμα και μιλούσαν για λογαριασμό της Ελλάδος και των Ελλήνων. Και τελικά απεδείχθη ότι δεν ήταν σε θέση να τα φέρουν. Εγώ ευχόμουν να είναι σε θέση να τα κάνουν, γιατί με ενδιαφέρει πρώτα η Ελλάδα και μετά όλα τα υπόλοιπα. Ακριβώς. Αλλά διαπιστώθηκε ότι οι φυσιογνωμίες αυτές που περιέβαλαν τον κύριο Παπανδρέου στην προσπάθειά του να μας πείσει ότι τα λεφτά υπάρχουν, δηλαδή το είχε πει βεβαίως, έπρεπε να μας πείσει κιόλας. Αυτό είναι ανέκδοτο πλέον, αυτό ήταν ανέκδοτο. Από το ωραιότερο ανέκδοτο του 21ου αιώνα μέχρι στιγμής. Το 2009. Προφανώς θέλει να πει ότι λεφτά μπορούν να υπάρξουν. Όχι. Έλεγε ακριβώς αυτά υπάρχουν. Εσείς δεν θα τα βρείτε ποτέ, εμείς τα έχουμε βρει. Εμείς τα έχουμε βρει, σωστά. Αλλά εκεί ακριβώς έμεινε στη μέση η φράση μου, σχολιάζοντας αυτό που είπε ο κ. Μανιταράς. Ήταν γεγονός το 2004, 2005, 2006. Δεν τολμούσε να ανοίξει ένα φάκελο, να ψάξει ένα έργο, να ψάξει μια ανάθεση, να σκάψεις που λέμε κάπου και να μην βρεις από κάτω το τούνελ που σου οδηγούσε στην αναξιοπιστία των τελευταίων ετών, των τελευταίων 20 ετών. Είναι γεγονός. Από εκεί και πέρα. Διάλειμμα και επανερχόμαστε.